Αμερικανοί και Κινέζοι αξιωματούχοι δηλώνουν ότι έχει επιτευχθεί συμφωνία για την πώληση μιας αμερικανικής έκδοσης του TikTok σε Αμερικανούς επενδυτές. Τη Δευτέρα, Αμερικανοί και Κινέζοι αξιωματούχοι ανακοίνωσαν ότι έχουν καταλήξει σε ένα πλαίσιο συμφωνίας για τη μεταφορά της ιδιοκτησίας της εφαρμογής TikTok σε αμερικανικό έλεγχο. Η συμφωνία θα επιβεβαιωθεί σε τηλεφωνική επικοινωνία την Παρασκευή μεταξύ του Προέδρου των ΗΠΑ, Donald Trump, και του Προέδρου της Κίνας, Xi Jinping. Η Κίνα έχει δηλώσει ότι οι δύο πλευρές έχουν φτάσει σε μια βασική συνένεση πλαισίου. Για άλλη μια φορά, η αναθεωρημένη προθεσμία της 17ης Σεπτεμβρίου φαίνεται να παρατείνεται για να επιτραπεί η ολοκλήρωση της συμφωνίας. Αυτό θα είναι απαραίτητο καθώς το Κογκρέσο θα πρέπει να εγκρίνει τη συμφωνία. Ο Wang Jingtao, αναπληρωτής επικεφαλής της ισχυρής ρυθμιστικής αρχής κυβερνοασφάλειας της Κίνας, δήλωσε στους δημοσιογράφους τη Δευτέρα το βράδυ ότι οι Αμερικανοί και Κινέζοι αξιωματούχοι έχουν συμφωνήσει σε ένα πλαίσιο που περιλαμβάνει την αδειοδότηση του αλγορίθμου και άλλων δικαιωμάτων πνευματικής ιδιοκτησίας. Δεδομένου ότι εδώ βρίσκεται η αξία, η απόκτηση της εφαρμογής χωρίς τον αλγόριθμο σύστασης θα ήταν ανούσια. Σε αντίθεση με άλλες εφαρμογές όπου οι χρήστες επιλέγουν τι να παρακολουθήσουν, το TikTok απλά δείχνει μια ατελείωτη ροή βίντεο που πιστεύει ότι θα σας αρέσουν, μαθαίνοντας γρήγορα τις προτιμήσεις σας. Ο Υπουργός Οικονομικών των ΗΠΑ, Scott Bessent, δήλωσε ξεχωριστά στους δημοσιογράφους ότι η αποσπασμένη εφαρμογή θα ελέγχεται από Αμερικανούς επενδυτές, αλλά θα διατηρεί ορισμένα κινεζικά χαρακτηριστικά. Ένα άλλο άτομο που είναι εξοικειωμένο με το θέμα δήλωσε ότι το TikTok είχε αναπτύξει μια αυτόνομη εφαρμογή για τη ΗΠΑ εν αναμονή μιας συμφωνίας, αλλά ήθελε να διασφαλίσει ότι το περιεχόμενο που δημιουργείται από Αμερικανούς χρήστες θα είναι διαθέσιμο στους χρήστες της εφαρμογής του υπόλοιπου κόσμου και αντίστροφα.